Σήμερα είχαμε ένα πάρα πολύ σημαντικό συμβούλιο, στο οποίο υπήρξε ομοφωνία στις αποφάσεις, αν και ήταν αρκετά σοβαρές. Είχαμε την επικύρωση των βαθμολογιών τόσο της Super League σε ολόκληρο τον πίνακα, στα play-off, καθώς και στα μικρά μας πρωταθλήματα κάτω των 20 και κάτω των 17. Στη συνέχεια η Super League είχε έτοιμο ένα προσχέδιο, το οποίο και εγκρίθηκε για το νέο πρωτάθλημα, το οποίο όπως ξέρετε ήδη θα ξεκινήσει στις 20 Αυγούστου. Στις 17 Δεκεμβρίου είναι προγραμματισμένο να τελειώσει ο πρώτος γύρος. Επειδή έχουμε μετά τις γιορτές, θα ξεκινήσουμε στις 7 του Γενάρη και θα τελειώσουμε 30 Απριλίου. Τα play-off είναι προγραμματισμένα για τις 10 μέχρι 28 Μαΐου. Υπήρξε μια καταρχήν έγκριση για την κλήρωση του νέου πρωταθλήματος που είναι προγραμματισμένη για την Δευτέρα στις 11 του Ιουλίου. Και αυτό το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι ομόφωνα το Συμβούλιο αποφάσισε ότι πρέπει να γίνει μια μελέτη η οποία θα απεικονίζει την ανταγωνιστικότητα του πρωταθλήματος και τον τρόπο που αυτό θα πρέπει να διεξάγεται προκειμένου να είναι περισσότερο ανταγωνιστικό, κάτι για το οποίο όλες οι ομάδες ομόφωνα αποφάσισαν. Ερωτήσεις? Είδαμε ότι η Super League 2 εβδομάδες σχεδόν μετά το τελείωμα των play-off ήδη έχει ξεκινήσει τον προγραμματισμό για το επόμενο πρωτάθλημα. Αυτό σημαίνει ότι αν έχουμε και τη σύμφωνη γνώμη της επόμενης ημερομηνίας, θα έχουμε ακριβείς ημερομηνίες όταν θα γίνει η κλήρωση. Εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να προχωρήσουμε σε αυτόν τον προγραμματισμό και πιστεύω ότι έτσι πρέπει να γίνεται σε ένα σύγχρονο πρωτάθλημα. Θέλω να πιστεύω ότι σε αυτές τις ημερομηνίες θα είμαστε πραγματικά μέσα για να μπορέσουμε τόσο εμείς αλλά όσο και όλοι οι βλεκόμενοι με οποιαδήποτε ιδιότητα στο ποδόσφαιρο να γνωρίζουν το πότε ακριβώς υπάρχει πρωτάθλημα και πότε υπάρχουν καινές ημερομηνίες, οι ποδοσφαιριστές, οι προπονητές, οι πάντες, για να μπορεί ο καθένας από τη μεριά του να κάνει ένα σωστό προγραμματισμό. Σχετικά με την προεδρία της Super League, συζητήθηκε κάτι αντίστοιχο? Αυτή τη στιγμή έγινε μια συζήτηση όσον αφορά το νέο μοντέλο και την αναδιοργάνωση της Super League. Το Συμβούλιο κινήθηκε καταρχάς στην πρόταση να υπάρχει ένας διευθύνων σύμβουλος, ο οποίος θα αναλάβει το να τρέξει τη Super League. Τώρα ακριβώς τις αρμοδιότητες και το πώς αυτό θα γίνει θα είναι κάτι το οποίο θα αποφασιστεί σε μια γενική συνέλευση, γιατί είναι απόφαση γενική συνέλευση αυτό, αφού προηγουμένως λάβουμε υπόψη μας και τα πρόσωπα τα οποία ενδιαφέρονται για την κατάληψη αυτής της θέσης, έτσι ώστε το Συμβούλιο αντιστοίχως να χορηγήσει και να εκχωρήσει δικαιώματα σε αυτόν τον άνθρωπο. Εσείς θα παραμείνετε στην Προεδρία? Όχι, εγώ δεν προτίθεμαι να παραμείνω στην Προεδρία. Από αυτό το οποίο ξέρω και εσείς πρέπει να ξέρετε είναι ότι τέλη Ιουνίου τελειώνει η θητεία μου, οπότε θα έχουμε εκλογές για τον επόμενο πρόεδρο. Να ρωτήσουμε κάτι σχετικά με την πρόταση της Ξάνθης για το κύπελλο. Θέλετε λίγο να μας πείτε ακριβώς τι περιλαμβάνει? Εντάξει, η πρόταση της Ξάνθης έγινε δεκτή από το Σώμα, θα προωθεί στην ΕΠΟ και από ό,τι μας είπαν και από την ΕΠΟ δεν υπάρχει κάποια αντίρρηση στο να εφαρμοστεί αυτό. Από εκεί και πέρα υπήρξε και μία πρόταση όσον αφορά τον τρόπο διεξαγωγής του πρωταθλήματος K20 και αυτό να μπορέσει να αναδιοργανωθεί, είτε να γίνεται μέρες κατά τις οποίες η μεγάλη ομάδα δεν παίζει στην έδρα της, έτσι ώστε να μπορεί η K20 να χρησιμοποιεί και το κεντρικό γήπεδο και να αναβαθμιστεί αυτό το πρωτάθλημα και οι ποδοσφαιριστές να αισθάνονται πιο όμορφα. Είναι θέματα τα οποία τα βλέπουμε και θα τα δούμε στο επόμενο διάστημα. Αναφορικά με τα αιτήματα των 12 σχετικά με το επόμενο πρωτάθλημα και αυτά που είχαν συζητήσει. Νομίζω ότι και όταν λέμε αιτήματα των 12, επ' της ουσίας είναι και αιτήματα και των 16, στη λογική ότι δεν διαφαίνεται κάποιος να έχει κάποια άλλη άποψη στο πακέτο αυτό. Αντίθετα, νομίζω ότι υπάρχει μια ομοφωνία και όλοι προσδοκάμε να μπορέσουμε να έχουμε ένα πιο ανταγωνιστικό πρωτάθλημα, γιατί το ζητούμενο εκτός από τις γραμμές του αγωνιστικού χώρου είναι ότι πρέπει να είμαστε όλοι μαζί, γιατί όλοι θέλουμε ένα καλύτερο πρωτάθλημα. Υιοθετείτε τις θέσεις των 12 για τη διαιτησία? Νομίζω ότι και σε αυτό το θέμα δεν υπάρχουν ουσιαστικές διαφορές. Θέλω να πιστεύω ότι με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο θα βρεθεί μια λύση έτσι ώστε πραγματικά να προχωρήσουμε όλοι μαζί.
Άρα πάμε για ανακατανομή τηλεοπτικών εσόδων στις ομάδες. Θέλω να πιστεύω ότι αυτά τα οποία φέτος ξεκινήσαμε, στο τέλος θα βρούμε έναν τρόπο να τα εφαρμόσουμε έτσι ώστε το νέο πρωτάθλημα να ξεκινήσει με μεγαλύτερο ανταγωνισμό, που είναι το κύριο ζητούμενο. Όσον αφορά αυτά που λέει ο κ. Κοντονής, ότι δεν θα ξεκινήσει το νέο πρωτάθλημα ή θα ξεκινήσει χωρίς φιλάθλους αν δεν εφαρμοστεί το ηλεκτρονικό εισιτήριο και οι ηλεκτρονικές κάμερες. Εσείς, όπως ξέρετε, είμαστε εδώ για να πούμε για τις αποφάσεις του Συμβουλίου του Super League. Από εκεί και πέρα, εμείς έχουμε αποδείξει ότι με το Υπουργείο έχουμε συνεργαστεί άριστα. Είμαστε αρρωγοί τους σε όλες τις προσπάθειες τις οποίες έκανε για το καλό του ποδοσφαίρου και δεν νομίζω να θυμάστε κι εσείς ως δημοσιογράφοι να υπήρξε κάτι για το οποίο είχαμε αντίθετη άποψη, δεν στηρίξαμε προσπάθειες που έχουν να κάνουν με το καλό του ποδοσφαίρου. Οτιδήποτε λοιπόν εδώ είμαστε για να το δούμε και με επικοδομητικό διάλογο νομίζω ότι δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα. Να είστε καλά.